Κλαίγεις. Νικόλ! Έλα να φάμε φακές! Δεν θέλω, θέλω. Έλα κορίτσι μου να φάμε φακές! Είναι έτοιμες, έλα! Γεια σας, είμαι ο Μάνος DureXP. Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντινίδης Κωνσταντινίδης. Ήρθα να μιλήσουμε για την Νικόλ Νταφάτ. Ναι, αυτό το... Την ξεφτυλισμένη του φουμπού. Το 15χρονο κοριτσάκι που έχει γίνει ξεφτυλά σε όλο το YouTube και στο Facebook και στο YouTube. Την κράζει όλος ο κόσμος. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Ρεζιλίκι. Και καλά για να γίνει famous. Ντρέπομαι για σας. Για να γίνει famous, δεν είναι δυνατό. Και ξέρεις για ποια φταίει όλα αυτά, Η μελαχρινή. Και την ομάδα. Α, με τις φλέβες, έτσι. Άλλο βλαμμένο. Λοιπόν, Κοντοπούταν. ναι, κάθεται και χαρακώνεται για το Σίμον. Άσε που μέχρι και αυτός θέλει να βγάλει το βίντεο. Μα, τι Και μαλάκι. λέει ότι δεν το βγάζει για 4 λόγους. Για την οικογένειά της, κάτι Δεν για... θέλει να τις κλείσουν όλες οι τρύπες. Κάτι τρίπες. Γάμισε. Εν τω μεταξύ της λέω στο chat, άκουνε το πιο αστείο. Γιατί δεν βγάζεις το βίντεο και μου λέει γιατί δεν θέλω να με κράξω. Γιατί τώρα μου ρίχνει Τώρα τι έκανε. Όλη η Ελλάδα σε κράζει, δεν είναι. Την κράζει όλος ο κόσμος. Πατσαδούρι. Ξεφτυλίκερα. Έχω να πω για τα χιλιάδες προφίλ της Μάρο Καρβελά. Έχει φτιάξει και αυτή σίγουρα καμία δεκαριά. Ναι, μαλάκα σίγουρα. Σίγουρα. Για τα fake 10-20 προφίλ τα έχεις φτιάξει και εσύ. likes από σελίδες. Πού μαλάκες και καλά γνωστοί, έτσι. Πού πάνε πουθενά. Μέχρι ο Αχμέντ Χασάν του ξέρει και ο Αμπού Ντάμπι. Ναι, με τις εγγραφές. Βλέπω έναν μαλάκα και λέει βαριέμαι. Παίρνει 400 like και βλέπω μέσα στα like του Κώστας, Νίκος, 2 Έλληνες. Μετά Αχμέντ, Μπικ, Εσεφ. Μόνο τέτοιο σέλιδο, Σαντάμ Χουσέιν. Γράμματα, ο άλλος φέρνει και αυτούς. Τούρκους, ξένους, Πακιστανούς, όλους τους. Γάμισε τα. Κάτι άσχετο ρε. Η μελαχρινή κοκκινομάλα. Βγαίνει καθόλου. Δεν ξέρω, μόνο για τη διέτα. Τι γαμάνε. Μόνο για να τη γαμίσεις κανένα πούτσα, μα. Μαλάκα. Έχει την κράζη. Παρόλο τέτοιο. Και ανεβάζει την κράζη όλη η Ελλάδα και ανεβάζει. Όχι, παρόλο αγαπάει το Σίμω, τον αγαπάει. Μπορεί να φάει 5-6 πούτσους από άλλους, αλλά τον αγαπάει το Ναι, Σίμω. εντάξει. Αλλά ανεβάζει κάτι status, είμαι Καριόλα. Είμαι ο Εντάξει, είναι Καριόλα. πιο σκεπτικό να το ανεβάσει αυτό. Το ξέρουμε. Το αλλά ξέρουμε. Δεν καταλαβαίνω. Αλλά έχει ξεφύγει οι άλλοι. Ξεφτυλίζουν οι Εντάξει. άλλοι για να ασχοληθούν μαζί του. Κολλητή της Νικόλ τι περίμενε. Νικόλ, ίδια. Το 2. άλλο που λένε ότι είχαμε κάνει και... Θα έρθει η Νικόλ στο μόλ. Γιαούρτι θα έχουμε για να τις ρίξουμε. Κάτι Η άλλο. άλλη έλεγε θα έρθει στο μόλ. Και τι ρε, θα έρθει το σούργελο στο μόλ. Το ερείπιο. Ή το άλλο που λένε ότι είχαμε κάνει και κάτι. Είχε κάνει κάτι λέει με τον Αργύρι. Θύμος. Όχι, κάτσε να... Όχι, κάτσε μου παίρνει τηλέφωνο. Όχο. Ναι. Έλα Δημητρά. Θες να χωρίσουμε. Γιατί. Τι λες κοπέλα μου, εγώ βασίζομαι σε αυτή τη σχέση. 2 χρόνια σχέση θα πάνε στράφη. Είσαι σοβαρή. Έλα περίμενα να σε πάρει τηλέφωνο όσο το τηλέφωνο σου πω. Μάντεψε ποιος είπε. Η Δήμητρα. Ναι. Τι ήθελε. Τι ήθελε. Να χωρίσουμε ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Ξέρεις τώρα, Τα αρχίδια. Ναι, και αυτό. Να. Θα πάω να συμβουλευτώ την εικόνα μου και θα βγάλω ένα βίντεο για να γίνω κι εγώ famous. Να ουρλιάξεις την κάμερα. Κάνεις τις μαλακίες. Τη Δήμητρα. Τον άφησε. Αλλά εντάξει, καλύτερα ρε. Θα λιώνουμε στο LOL περισσότερες ώρες. Να τα γαμάει όλα. Έτσι. Τα σκίζει. Κάνουμε και κάνα παρτάκι. Να γαμίσει κάνα πουτανάκι. Έχεις κάτι άλλο να πει ρε μαλάκα.
Α, μου της είπα ότι θα την πάρω τηλέφωνο, αλλά άστο να Χέστηνε. Σιγά μην ασχολείσαι με το κοντοβούτανο. Ναι, αρχίζει να μας πεις μετά στο Facebook, να την κάνω και ένα Ο άλλος μου κάνει, ρε Μάνο, κάνε με ένα share ρε αδερφέ, πώς να με ξέρει τώρα. Του λέω δεν γίνεται ρε φίλε, γιατί άμα κάνω εσένα μου ζητάνε όλοι να τους κάνω με τα share. Και μου κάνει αγαμίσου ρε. Ναι, μαλάκα, Με βρίζει ο άλλος και με κάνει και vlog στα αρχίδια μου. Σε παρακαλάνε και μετά σε βρίζουν. Μας λένε και ψωνάρι, πώς να μπορεί να ψωνάρει και ιστορίες. Μαλακίες, στα τέτοια μου. Ξέρουμε ποιοι είμαστε. Είμαι στα αρχίδια. Χεστήκαμε. Τώρα θα μπουν από σελίδες, ξέρεις. Γνωστοί Μαλάκες. οι κράχτες. Οι κράχτες του κόλλου για κάνα καμπινέιστ, τουαλέτα. Για χέσιμο. Έχεις να κάνεις καμιά αφιέρωση. Κρίμα ρε μαλάκα μας λίγο και να νους ρε μαλάκα. Έχεις να κάνεις καμιά αφιέρωση. Έχω να πω κάτι για τα κοριτσάκια του Φουμπού. Αφιέρωση. Πως, όχι κάτσε να πω και αυτό. Έχω για τα κοριτσάκια του Φουμπού. Να μην ασχολείστε για τώρα μαλακίες. Και καλά η άλλη ερωτεύτηκε έναν που μουσια. Είχε πάει με άλλους 5-10 γκόμενους εκεί πέρα και μετά έβγαλε ένα βίντεο και λέει στη γριά, στη μάνα της, λέει «Μαμά, κοίτα το, δεν είναι ωραίος» και έκλαιγε. Και ούλιαζε. Ή το άλλο. Μάντεψε με ποιον τον είδα εγώ, την είδα την Δήμητρα τις προηγούμενες εβδομάδες. Με τον Γιάννη ρε μαλάκα. Και μάντεψε πού? Πού? Έξω από το σπίτι μας. Το καταλαβαίνεις? Αν είναι δυνατόν έξω από το σπίτι μας. Τέλος, σας γαμάμε. Και εγώ και ο Αργύρης. Για πες στους Αργύρη. Ναι, τους γαμάμε. Καμιά αφιέρωση έχεις να κάνει. Τι έχω να πω για... Αφιέρωση. Ναι. Αφιέρωση. Εγώ εντάξει, αφιέρωση. Αφιερώσεις κάνω. Εγώ έχω σε ένα παιδί, στο Τζιμάκου Χιχί. Love you bro. Εσείς, κανέναν? Εγώ στο μικρό Ποζερά. Είμαι φώνησα. Τώρα έχω πολλούς. Αλλά εντάξει, τώρα τι να λέω, 100 άτομα. Πού βρισκόμαστε? Τα αφιερώνουμε σε όλους εσάς. Γεια σας. Όχι, περίμενε και κάτι τελευταίο. Και Μιχάλης Μπάκο Καραβάκος. Άκου ρε. Που είχαμε βγάλει το βιντεάκι μαζί. Το παίζουνε και μάγκες μέσα από το φουμπού. Και είναι... Χέση. Από φουμπού μάγκες και από ποτά τότε. Και στρώνια. Εντάξει. Ελπίζουμε με ένα χρόνο και να πάει να βγάλει και το καινούργιο βίντεο, να γελάσουμε λίγο γιατί έχει πέσει πολύ ξένα στο βίντεο. Να κράξουμε και λίγο. Να έχουμε αφορμή για ένα δεύτερο βιντεάκι. Αυτά, δεν έχω τίποτα άλλο. Εσύ. Τίποτα. Πεθαμένη. Δεν. Το βάλουμε, κλείσουμε. Ναι, πόσο είναι. Μεθάμε.